έτσι, και είναι όλα τόσο ομαλά. Αξίζει συγχαρητήρια για αυτή την τεράστια προσπάθεια. Θα κλείσουμε τον κύριο Παλιούρα. Να μιλήσουμε για πολυτέλεια λίγο. Δεν ξέρω η λέξη σας αρέσει ή είναι υπερβολική, αλλά νομίζω ότι όλος ο κόσμος αρέσει να έχει μια πολυτελή εμπειρία σε ένα κουρασγερόπλοιο. Εσείς έχετε μια τεράστια εμπειρία με την Cruise Plan. Ποιες τάσεις χαρακτηρίζουν, για να πάμε και εκτός Ελλάδος, συνολικά στο χώρο, ποιες τάσεις χαρακτηρίζουν την ανάπτυξη των πολυτελών κουρασγέρων, της πολυτελούς κουρασγέρας στη Μεσόγειο? Θα σας πω ότι εκτός από την παραδοσιακή αυτή την αντίληψη που έχουμε όλοι για την πολυτέλεια, τα τελευταία χρόνια έχουν υπησέλθει μέσα σε αυτό το marketing mix της πολυτέλειας λέξεις όπως η ποιότητα, η οποία ποιότητα βέβαια ακολουθείται και από την αειφορία. Πολλοί λένε ότι η σύγχρονη πολυτέλεια είναι η αειφορία. Θα σας πω ότι έχουμε υπησέλθει σε μια εποχή που ο κόσμος θέλει περισσότερη αυθεντικότητα, αλλά αυτό συμβαίνει εδώ και αρκετά χρόνια. Έχουμε μπει σε έννοιες πλέον όπως οι αργές κουραζιέρες ή οι αργές διακοπές, που σημαίνει πλέον ότι η λέξη πολυτέλεια πρέπει να αρχίσει να τεμαχίζεται και να μπορούμε έτσι με ευκολία να προσεγγίζουμε όλους εκείνους τους ταξιδιώτες οι οποίοι έχουν τις ειδικές ανάγκες, τα ειδικά ενδιαφέροντα, τις ειδικές αναζητήσεις. Πεποίθησή μου είναι ότι τουλάχιστον για την κουραζιέρα, και αυτό είναι μια προσωπική έτσι, εκτίμηση και τοποθέτηση, το μέλλον της κουραζιέρας, ειδικά στη Μεσόγειο, θα γιγαντωθεί κι άλλο, αλλά αμέσως μετά θα πάμε σε κουρασγερόπλια μεσαίου και μικρού μεγέθους. Θα πάμε σε έννοιες όπως το casual luxury, δηλαδή κάποιος θα μπορεί να έχει ποιοτικές υπηρεσίες, αλλά επίσης θα μπορεί να απολαμβάνει την τοπικότητα, θα μπορεί να απολαμβάνει λίγο ελεύθερο χρόνο και αυτό θα γίνει σε συνδυασμό με λίγη περιπέτεια. Η Μεσόγειος έχει πάρα πολλά κρυμμένα ιστορικά και πολιτιστικά μυστικά, έχει ηφαίστεια, έχει σπηλιές, έχει μύθους, έχει ιστορίες και είμαι σίγουρος ότι υπάρχουν εκατομμύρια επιβάτες ανά τον κόσμο έτοιμοι να τα ανακαλύψουν. Τέλεια. Τα λέτε και τόσο ωραία. Σας